Λοιπόν, δώσαμε το χρόνο, παρακολουθήσαμε και το ρεπορτάζ, το αφιέρωμα του βίντεο στην ομάδα του Ηροδότου. Πάμε στα Καμίνια, πάμε στην Εύη Σπανού. Τελευταία ζωντανή σύνδεση της σημερινής εκπομπής. Δώσαμε το χρόνο στους συναδέλφους, εκεί σε κεντρικό σημείο των Καμινίων, εκεί λίγο πιο πάνω από το παραλιακό μέτωπο του Ηρακλείου. Θα αναφερθούμε στον υπερδραστήριο πολιτιστικό σύλλογο της περιοχής. Εύη. Υπερδραστήριος πολύ σωστά, καθώς χθες και σήμερα διοργάνωσε μία διήμερη δράση με σκοπό την βελτίωση και τον καθαρισμό της πλατείας στην οποία βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Στα Καμίνια, λοιπόν, δίπλα από το 26ο Δημοτικό Σχολείο, βρίσκεται αυτή η πλατεία, η οποία μέχρι πρότινος δεν είχε την καθαριότητα, δεν ήταν η εικόνα αυτή που θα έπρεπε να είναι για την περιοχή. Όμως, ο Πολιτιστικός Σύλλογος, ενεργός, το τελευταίο χρονικό διάστημα αποφάσισε. Σήκωσε μανίκια και ήρθε εδώ με σκοπό να καθαρίσει. Σήμερα φιλοξενούμε την κυρία Φιλαρέτη Χρονάκη, είναι η πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, να μας μιλήσει και για τις δράσεις εχθές και σήμερα, αλλά και για τον προγραμματισμό το επόμενο χρονικό διάστημα, καθώς θα κάνετε πολύ όμορφα πράγματα το καλοκαίρι στη συγκεκριμένη πλατεία. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ως πολιτιστικός σύλλογος πραγματικά οργανώνουμε πάρα πολλά πράγματα. Το έργο μας είναι πολυπίκυλο και πολυσχηδές και στα πλαίσια αυτής της προσπάθειας και με στόχο να συμβάλλουμε όσο γίνεται και με όποιες δυνάμεις έχουμε στην αναβάθμιση την ποιοτική της περιοχής μας, οργανώσαμε αυτή τη διήμερη εκδήλωση. Και για ποιο λόγο αυτή τη συγκεκριμένη εποχή. Βγήκαμε από μια πολύ δύσκολη εποχή με τον κορονοϊό, υπήρχε ανασφάλεια, φόβος. Γενικά είναι εύθραστη η ψυχική υγεία των συμπολιτών μας και θέλαμε να δείξουμε ότι ναι, είμαστε εδώ, αγαπάμε τη γειτονιά μας, φροντίζουμε και όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Έτσι λοιπόν, χθες ήρθαμε σε αυτόν εδώ το χώρο που βλέπετε, που ήταν πραγματικά ένας χώρος εστία μόλυσης. Απρόσιτος και για τα παιδιά που σημειωτέων είναι ο χώρος αυτός δίπλα σε σχολείο, στο 26ο Δημοτικό Σχολείο. Ακαλέσθητος. Τα παρτέρια που βλέπετε και τα παγκάκια ήταν πραγματικά θέατα από τα ψηλά χόρτα που υπήρχαν. Τα δέντρα με τεράστια, οι φίνκες αυτοί με τεράστια κλαδιά πεσμένα, βρωμιά παντού. Ανασκουμπόθηκαν όλοι και αυτό έχω να το πω, έζησα μοναδικές στιγμές χθες. Όλοι. Δίπλα από το 26ο, ο Σύλλογος, ο Πολυδραστήριος Γονέων και Κηδεμόνων του 26ου, της περιοχής άνθρωποι, ανασκούμπωσαν τα μανίκια, ήρθαν με εργαλεία και άρχισαν, χωρίστηκαν σε ομάδες. Άλλοι κλάδευαν τα δέντρα, άλλοι έκοβαν τα χορτάρια, άλλοι έβαφαν τα παγκάκια και το πιο συγκινητικό, μικρά παιδάκια με πινέλα, με την καθοδήγηση της κυρίας των οικαστικών και μίας νηπιαγωγού, μετέτρεψαν. Βλέπουμε τα κουτιά της ΔΕΗ, του ΟΤΕ, του ΣΚΑΔΟΥΣ, μετέτρεψαν σε έργα τέχνης. Ζωγράφιζαν λουλούδια και έτσι ο χώρος διάφορα. Έφτιαξαν πινακίδες με διάφορα μηνύματα και παραδώσαμε στη συνέχεια αυτόν εδώ το χώρο πραγματικά χρηστικό και για τα μικρά παιδιά και για τους μεγάλους. Κυρία Χρονάκη, ναι. Μας είπατε ότι το επόμενο χρονικό διάστημα προγραμματίζεται διάφορες εκδηλώσεις με σκοπό να αξιοποιηθεί η πλατεία εδώ, να μπορέσει ο κόσμος να έρθει. Καλοκαίρι έρχεται, θα μπορέσουμε να βγούμε και να απολαύσουμε έτσι πολιτιστικά δρόμενα. Τι σχεδιάζει ο Πολιτιστικός Σύλλογος της περιοχής? Έχουμε πάρα πολύ ωραία σχέδια. Δεν θέλουμε να μείνουμε μόνο σε αυτή τη διήμερη εκδήλωση, αλλά θέλουμε να δείξουμε πραγματικά ότι ο χώρος αυτός μπορεί να είναι χρήσιμος. Έτσι, μπορεί να, σαν αρχή να παίξουμε, να κάνουμε μια εκδήλωση με καραγκιόζι. Να έρθουν τα παιδιά να δουν, να παρακολουθήσουν δωρεάν μια παράσταση καραγκιόζι.
Επίσης, σε συνεργασία με το Δημοτικό Δίπλα, μπορεί να οργανώσουμε παιχνίδια, να παίξουν παιχνίδια παραδοσιακά ξεχασμένα. Μπορούμε να οργανώσουμε επίσης κάποιες άλλες χορευτή με παραδοσιακά τραγούδια και χορούς που να συμμετέχει ο κόσμος. Να κάνουμε το χώρο αυτό πραγματικά ζωντανό και όχι νεκρός που ήταν προηγουμένως. Οι κάτοικοι της περιοχής πώς αντέδρασαν στον καθαρισμό, στη βελτίωση της, του συγκεκριμένου πάρκου. Μάλιστα. Και πώς εισέπραξαν και αυτή την προσπάθεια τη δική σας. Οι κάτοικοι χάρηκαν πάρα πολύ με αυτό και το κάλεσμα που κάναμε πραγματικά είχε αντίκρισμα. Έδειξαν ότι το επιζητούσαν καιρό. Απλά χρειάζονταν κάποιον να τους δώσει έτσι το κίνητρο. Ήρθαν λοιπόν πάρα πολύ, η συμμετοχή ήταν συγκινητική και μάλιστα όλες οι ηλικίες ήταν παρόντες εδώ. Και οι μεγάλοι και τα μικρά. Λοιπόν, παιδιά, να πούμε κυρία Χρονάκη ένα πολύ όλοι μεγάλο μπράβο. Υπομονή, επιμονή σε αυτές τις δράσεις και εμείς εδώ είμαστε προκειμένου να αναδεικνύουμε αυτές τις όμορφες προσπάθειες. Είμαι σίγουρος, επειδή γνωρίζω προσωπικά το έργο σας και των μελών βέβαια του Πολιτιστικού Συλλόγου, είστε άνθρωποι ευαισθητοποιημένοι, με όραμα που κοιτάτε μπροστά. Ελπίζω και το καλοκαίρι βέβαια θα έχει συνέχεια. Θα έχουν συνέχεια αυτές τις πρωτοβουλίες. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Εννοείται, εννοείται ότι λοιπόν, θα έχουν συνέχεια. Να είστε καλά, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Και έχουμε ακόμα μέχρι να τελειώσει η σεζόν να ξανασυνδεθούμε με την περιοχή και να παρουσιάσουμε αυτές τις όμορφες πρωτοβουλίες. Καλό βράδυ και να ευχαριστήσουμε και την Εύη Σπανού. Βέβαια, στην πολιτισμό. Βέβαια. Καλό βράδυ και σε εσάς. Και ένα ευχηρό μήνυμα και στη νέα γενιά. Καλά. Λοιπόν,